Για πρώτη φορά το No Limits έρχεται στην Καβάλα, τη Μητρόπολη των δυναμικών αθλημάτων. Η Ακρόπολη της Καβάλας. Οι μαχητές στο φυσικό τους χώρο. Είναι κάτι το συγκλονιστικό. Θα γίνει κάτι. Είναι κάτι το ξεχωριστό. Θα γίνει χαμός. Εκπληκτικό, εποχικό, αριστερό. Και ήταν επιτέλους η Μητρόπολη του ελληνικού kickboxing, η πόλη των μεγάλων αθλητών και των σπουδαίων δασκάλων. Ποτέ στην Ευρώπη δεν έχουν γίνει αγώνες δυναμικών αθλημάτων μέσα σε κάστρο. Θα πετάξουμε πάνω από τον νομό Καβάλες γιατί θέλω να σας δείξω πόσο όμορφη είναι αυτή η περιοχή που θα φιλοξενήσει τον No Limits 8 για πρώτη φορά. Για πρώτη φορά το τουρνουά πάει στην Ελλάδα, στο No Limits. Θα ξεκινήσουμε την ίδια βραδιά 4. Θα καταλήξει να είναι ένας, το King of the City. Είναι η ώρα για το τελικό King of the City!